Αγαπημένοι μου φίλοι και συνδρομητές, καλώς ήρθατε στα Μυστικά των Άστρων. Είμαστε εδώ και σήμερα για να μπορέσουμε να κάνουμε το ημερήσιο οροσκόπιο ταρό αναζώδιο για 11 και για 12 Ιουνίου του 2025. Καλή Πανσέλινο στον τοξότη την αυριανή ημέρα. Εντάξει, από ό,τι είδα και στις ενέργειες ημέρας, με έξυπνη αντίληψη μπορούν να αποφευχτούν αρκετές δυσκολίες, παιδιά. Είχε βγει η κάρτα του Αστέρι και είχε βγει και η κάρτα της δικαιοσύνης. Με έξυπνη διαχείριση, με αισιοδοξία και κρατώντας τις ισορροπίες θα περάσει η αυριανή ημέρα, αλλά και επειδή έπεσε και με μεγάλη αρκάνα σαν ενέργειες ημέρας, από ό,τι φαίνεται τουλάχιστον 17 και 2, 19 μέχρι και πόσο έχουμε, 11, 18, 17 και 10, 27 και 1, 28, τουλάχιστον μέχρι και 28 του μηνός δείχνει ότι πρέπει να κρατηθούν οι ισορροπίες. 28, 8 και 2, 10 τουλάχιστον μέσα στις επόμενες 10 ημέρες βάσει αριθμολογίας, παιδιά. Έτσι, να κρατηθούν οι ισορροπίες. Είναι μεγάλη αρκάνα, δεν παίζουμε. Γιατί έπεσε και η κάρτα της δικαιοσύνης, που σημαίνει ότι θα υπάρξουν και διασπάσεις εάν δεν κρατηθούν οι ισορροπίες. Πάμε να δούμε λοιπόν 11 και 12 Ιουνίου του 2025 το ημερήσιο οροσκόπιο ταρό για τα 12 ζώδια, 11 και 12 Ιουνίου του 2025, για τους Κρυούς, για τους Ταύρους, για τους Διδύμους, για τους Καρκίνους, για τους Λέοντες, για τους Παρθένους, για τους Ζυγούς, για τους Σκορπιούς, για τους τοξότες. Αποκαλύψεις οι τοξότες από ό,τι βλέπω, έτσι. Βλέπετε την αλήθεια για τους τοξότες, για τους εγώκερους, για τους υδροχόους και για τους ιχθύες. Ημερήσιο οροσκόπιο ταρό 11 και 12 Ιουνίου του 2025. Δεν ξεχνάμε, αν σας αρέσουν τα βίντεο, like, εγγραφή, σχόλιο. Πατήστε το καμπανάκι, αγαπημένοι μου, να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις, και επίσης χρησιμοποιήστε και τα super thanks, τα χρηματικά από κάτω, να υπάρχει μια ανταλλαγή ενέργειας. Σας ευχαριστώ για όλους εσάς που έχετε ανταποκριθεί στα super thanks, τα χρηματικά. Υπάρχει, από ό,τι βλέπω, μια ωραία ροή. Απαντώ από κάτω, έτσι, για το ευχαριστώ. Να είστε πάντα καλά. Η ενέργεια με τα συγκεκριμένα άτομα, επειδή τα έχω στο μυαλό μου, ρέει η μία χαρά. Δεν θα κοιτάξω καθόλου, παιδιά, τις γενικές ενέργειες, γιατί τις έχουμε ήδη δει. Αγαπημένοι μου Κρύοι, καλώς ήρθατε στις δικές σας αναγνώσεις για 11 και 12 Ιουνίου του 2025. Μπορείτε να δείτε αυτό το βίντεο για όσους έχετε ήλιο, οροσκόπο, σελήνη ή πολυαστρία στο ζώδιο του Κρυού ή προσωπικούς πλανήτες ή σας απασχολεί πρόσωπο. Ένα διήμερο λοιπόν με την κάρτα της εγκράτειας, που θα χρειαστεί γενικά να κρατήσετε τις ισορροπίες, να ρίξετε νερό στο κρασί σας, να μην βιαστείτε ούτε να μπείτε σε καινούργια σχέση, ούτε να δεχτείτε επανασύνδεση, ούτε γενικά να κάνετε το οτιδήποτε. Μία ημέρα θεραπείας για τους Κρυούς, κάποιος τοξότης που μπορεί να παίξει ρόλο, για τους ελεύθερους Κρυούς ίσως εδώ κάποιο πρόσωπο με τα στοιχεία τοξότη, κάποιο πρόσωπο που μπορεί να έχει γεννηθεί στο εξωτερικό, να έχει σπουδάσει στο εξωτερικό, να έχει σχέση με εξωτερικό, να είναι ξένης καταγωγής, ή πρόσωπο που ασχολείται με εναλλακτικές θεραπείες, ασχολείται με γυναίκες, και ίσως εδώ δείχνει για κάποιους Κρυούς μία ημέρα που γενικά πρέπει να ρίξετε νερό στο κρασί σας, από την άλλη, για να μπορέσει να υπέλθει η πολυπόθητη ισορροπία. Πάμε να δούμε λοιπόν Κρυός 11 και 12 Ιουνίου.
Ένα ταξίδι, αγαπημένοι μου κρυοί, μπορεί να σας φέρει μια καινούρια γνωριμία, ένα ταξίδι με κάποιον τοξότη, ένα ταξίδι λοιπόν εδώ που έχει σχέση με διακοπές, ταξίδι αναψυχής. Πάμε να δούμε κρυός 11 και 12 Ιουνίου. Κάποιο πρόσωπο σας σκέφτεται, κάποιο πρόσωπο με τα στοιχεία Δέλτα ή το 4, κάποιο άτομο που μπορεί να έχει σχέση με ταξίδι, κάποιος εδώ μπορεί να θέλει κάποια επανασύνδεση μαζί σας, μια καινούρια γνωριμία ή κάποιο θέμα λοιπόν εδώ που θα χρειαστεί να ταξιδέψετε για λόγους θεραπευτικούς. Και πάμε να δούμε κρυός 11 και 12 Ιουνίου και εδώ δείχνει παιδιά μάλιστα, άρα δείχνει εδώ μία ημέρα παιδιά που όντως έχει σχέση εδώ με το φέρετρο, μία ημέρα θεραπείας. Μία ημέρα θεραπείας και μία ημέρα γενικά που θα χρειαστεί ίσως να ταξιδέψετε όντως και για λόγους, για λόγους υγείας, δεν αποκλείεται. Να προσέχετε λίγο αγαπημένα μου κρυαράκια λοιπόν εδώ. Πάμε να δούμε κρυός 11 και 12 Ιουνίου και εδώ δείχνει έκλειψη έτσι στον εγώκερο, αναμονή για έκλειψη στον εγώκερο για θεραπεία, για συνάντηση. Η έκλειψη είναι πάντα αφαιρετική, εγώκερος για εργασία που αφορά εξωτερικό, εργασία που αφορά διακοπές, καλοκαίρι κτλ. Και ίσως εδώ αναμονή, από ό,τι σας λέει αυτή η πολύ ωραία αλχημιστική ταρό, αναμονή φυσικά, έκλειψη στον εγώκερο, άρα ήλιο στον καρκίνο, για αλλαγή μέσα από προσαρμογή, υπομονή, θεραπεία, προσαρμογή. Και για τα αλεύθερα λοιπόν κρυαράκια δείχνει αναμονή σε σχέση με μια πολύ σημαντική αλλαγή στη ζωή σας που μπορεί να αφορά σίγουρα κάποιο ταξίδι έτσι, και κάποια μετακίνηση που θα χρειαστεί να κρατήσετε τις ισορροπίες. Αγαπημένα μου ταυράκια, καλώς ήρθατε στις δικές σας αναγνώσεις για το διήμερο 11 και 12 Ιουνίου. Έχετε βγάλει την κάρτα του θανάτου, του Σκορπιού, τέλος ενός κύκλου ζωής, αποχώρηση, διαζύγιο, επιστροφές και επανασυνδέσεις με Σκορπιούς, ναι, ή επανασύνδεση ή διαζύγιο εδώ για πολλούς Ταύρους λοιπόν εδώ. Θέματα με το σπίτι, με την οικογένεια, αλλαγές που αφορά το σπίτι με την οικογένεια, Πλούτονας ανάδρομος λοιπόν, Πλούτονας που είμαστε, Πλούτονας ανάδρομος στον υδροχόο και επιστροφές προσώπων παιδιά, για τους Ταύρους εδώ. Κάποιος Σκορπιός που μπορεί να παίζει ρόλο, αγαπημένοι μου Ταύροι. Πάμε να δούμε λοιπόν, και δείχνει γενικά και κάποια δυσαρέσκεια και αντίθεση, άρα πιθανόν εδώ να μιλάμε για κάποια αποχώρηση ενός ατόμου που να σας φέρει δυσαρέσκεια τελικά, έτσι. Δεν μιλάμε για επιστροφή, ή μπορεί να μιλάμε και για επιστροφή, κάτι που θα σας είναι δυσάρεστο. Πάμε να δούμε Ταύρος 11 και 12 Ιουνίου. Ναι, πάλι εδώ βγαίνει Σκορπιός και πάλι εδώ βγαίνει εχθρός, τρίτο πρόσωπο. Άρα εδώ δείχνει ένα τρίτο πρόσωπο λοιπόν, εδώ μια συνάντηση, επιστροφή παρελθοντικού προσώπου που εδώ δείχνει παιδιά, μπορεί να είναι και κάτι δύσκολο. Ίσως εδώ είναι καινούριο πρόσωπο στη ζωή σας ή ένα άλλο άτομο εδώ να βρεθείτε σε αντιπαράθεση. Ταύρος 11 και 12 Ιουνίου βγαίνει έντονο θυμό που μπορεί να έχει σχέση και με εργασιακό χώρο, αγαπημένοι μου Ταύροι. Άτομο γενικά εδώ που να έρθετε σε αντιπαράθεση και να μην είστε καλά, που μπορεί να έχει σχέση εδώ τεσάρι και με τον εργασιακό σας χώρο, με κάποια δική σας εργασία, με οικογενειακά πρόσωπα, με κάποιον πρώην σας εδώ,
Ταύρος 11 και 12 του μηνός και δείχνει εδώ Αφροδίτη. Πρέπει γενικά το διήμερο να είστε σε μία φάση που να προσπαθήσετε γενικά να φέρετε αρμονία σε όλη αυτή την κατάσταση και γενικά από εσάς τους Ταύρους, από ό,τι φαίνεται αυτό το διήμερο εξαρτάται κατά πόσο θα είναι αρμονικό ή όχι, αγαπημένα μου ταυράκια. Αγαπημένοι μου δίδυμοι, καλώς ήρθατε στις δικές σας αναγνώσεις για το διάστημα 11 και 12 Ιουνίου. Βγάζετε την κάρτα εδώ του κρεμασμένου σε αντίστροφη φορά. Δείχνει γενικά κάποια απώλεια που θα νιώσετε. Ίσως εδώ κάποια ασθένεια, κάποια έλλειψη εδώ υγρών, θέματα με τα υγρά του σώματος, τα αγκία, το αίμα κτλ. Ίσως εδώ δείχνει να υπάρχει κάποια εξαπάτηση, να νιώθετε εξαπατημένοι. Γενικά εδώ δείχνει από την άλλη να βλέπετε ότι υπάρχουν θυσίες χωρίς νόημα, κάποιος ηχθής που μπορεί να παίζει ρόλο, κάποιος κρυός, 12 ίσον 21 ίσον 3, κάποιο ταξίδι λοιπόν εδώ που θα σας κουράσει, κάποια θέματα υγείας μετά από κάποιο ταξίδι, θέματα με τα χρήματα που μπορεί να ξοδέψετε φυσικά, έτσι, και για κάποια προβλήματα υγείας. Ποσειδώνα στον κρυό, προσοχή τις εξαπατήσεις, να μην πέσετε θύμα άλλων ανθρώπων και καταστάσεων από ό,τι βλέπω. Πάμε να δούμε δίδυμος 11 και 12 Ιουνίου. Σημαντικές αποκαλύψεις λοιπόν εδώ για τους διδύμους. Αν έχετε εξαπατηθεί θα το ανακαλύψετε. Αν έχετε εξαπατήσει θα το ανακαλύψουν. Άρα να προσέχετε γενικά. Ο δίδυμος 11 και 12 Ιουνίου. Θέματα με τον νόμο. Θέματα με ένστολο πρόσωπο. Αν είστε εσείς ένστολοι θέλω να προσέχετε. Ίσως εδώ να ανακαλύψετε γενικά ότι κάποιος ένστολος σας έχει εξαπατήσει. Εσείς να έχετε εξαπατήσει κάποιον ένστολον άνδρα. Εσείς γενικά εδώ να νιώθετε ότι υπάρχει θυσία χωρίς ανταπόδοση, έλλειψη χημείας και γενικά εδώ και κάποια απώλεια εγγράφων. Προσέχετε λοιπόν και κάποια απώλεια εγγράφων. Δίδυμος 11 και 12 Ιουνίου. Και έχει σχέση φυσικά εδώ, έχει σχέση φυσικά για τις γυναίκες, απώλεια λοιπόν εδώ, σημαντική αποκάλυψη σε σχέση με την ερωτική σας σχέση. Πιθανόν κάποιος να σας εξαπατά, εσείς να εξαπατάτε κάποιον ή σαν κατάσταση να υπάρχει έρωτας χωρίς ανταπόκριση να νιώθετε εδώ για τις διδυμίνες. Και πάμε να δούμε δίδυμος 11 και 12 του μηνός και δείχνει παιδιά χημεία, ήλιος στον Ταύρο. Δείχνει στο χέρι σας είναι και εσείς οι δίδυμοι την αυριανή ημέρα ήλιος στον Ταύρο να κάνετε καινούργια ξεκινήματα και να ξαναβρείτε γενικά τις ισορροπίες. Προσέξτε θέματα με το κυκλοφορικό σύστημα. Προσέξτε γενικά εδώ ότι έχει σχέση με Ποσειδώνα στον κρυό, νερά, στο σπίτι, όταν ταξιδεύετε, ότι έχει σχέση με νερό, ότι έχει σχέση με μετακίνηση και αυτοκίνητο και φωτιές και τα λοιπά, υγρά δηλαδή που έχει σχέση με το αυτοκίνητο. Ελέγξτε το αυτοκίνητό σας, προσέξτε λίγο τις μετακινήσεις σας. Γενικά ένα διήμερο που από εσάς εξαρτάται αν θα βγείτε όλο αυτό ή κάτι μπορεί να μαγειρεύετε δύσκολο. Παιδιά, βλέπετε ακόμα και απ' έξω, έτσι είναι κάτι δύσκολο για τους διδύμους που πρέπει να προσέχετε. Αγαπημένοι μου καρκίνοι, καλώς ήρθατε στις δικές σας αναγνώσεις ταρό για το δικό σας ζώδιο για το διάστημα 11 και 12 Ιουνίου του 2025. Προσοχή λοιπόν εδώ και εσείς οι καρκίνοι, έχετε βγάλει μια δύσκολη κάρτα, έχετε βγάλει την κάρτα του πύργου, προσέχετε όταν οδηγείτε, προσέχετε γενικά τα νεύρα σας, προσέχετε ότι έχει σχέση με φωτιές, αυτοκίνητα, ατυχήματα, Άρης με την υγεία σας. Άρης στον 12ο οίκο, προσέχετε λίγο ξανά, θα πω ξανά, η καρκίνη την υγεία σας, πάρα πολύ έντονα, είναι το 16 ίσον 7, προσέξτε τις συνεργασίες σας,
προσέξτε γενικά τα νεύρα σας, προσέξτε τις αποκαλύψεις εδώ. Δείχνει γενικά ίσως ένα γκρέμισμα μιας κατάστασης ή να νιώσετε και πάρα πολύ κουρασμένοι οι καρκίνοι και ίσως εδώ δεν ξέρω αν υπάρξει και κάποιο γεγονός που μπορεί σε εισαγωγικά να σας τσακίσει τον εγωισμό ή να ανακαλύψετε γενικά ότι πρέπει να λειτουργήσετε με λιγότερο εγωισμό. Το ζώδιο του Λέοντα, το ζώδιο από ό,τι βλέπω εδώ του Ζυγού, το ζώδιο του Καρκίνου που μπορεί να παίξει ρόλο στην ζωή σας αυτό το διήμερο. Πάμε να δούμε Καρκίνος 11 και 12 του μηνός. Δείχνει γενικά εσείς οι γυναίκες καρκίνες πάρα πολλά νεύρα, ίσως εδώ να ανακαλύψετε γενικά ότι είστε αρκετά εγωίστριες, κάποια θέματα εδώ με κάποιες αποκαλύψεις, κάποια θέματα λοιπόν εδώ με ένα ξέσπασμα, ένα τσακωμό, έναν χωρισμό, θέματα με το ρεύμα, θέματα γενικά εδώ με τις συνεργασίες, με τον νυν σύντροφο, με τον πρώην, άριστο Λέοντα και ίσως εδώ και κάποιο θέμα υγείας δικό σας αγαπημένες μου καρκίνες εδώ που θέλω να προσέχετε πάρα πολύ την αυριανή ημέρα. Τα νεύρα σας, άριστο Λέοντα και ίσως εδώ και κάποια θέματα που μπορεί να αφορά και κάποιο σας παιδί, αγαπημένοι μου εδώ καρκίνοι, που μπορεί να είναι και να χρειαστεί έτσι κάτι ξαφνικό που μπορεί να έχει σχέση έτσι και με κάποιο νοσοκομείο. 11 και 12 Ιουνίου Καρκίνος. Μάλιστα, άρα εδώ δείχνει παιδιά ψέματα. Άρα δεν έχει σχέση με παιδί, έχει σχέση με κάποια ψέματα που έχουν υποθεί. Θα τα ανακαλύψετε. Εσείς εδώ θα πείτε ψέματα που εδώ δείχνει, δεν ξέρω αν θα ανακαλυφθούν ή όχι. Ψέματα λοιπόν δίπλα σας, εσείς τα λέτε, κάποιοι σας τα λένε. Καρκίνος 11 και 12 Ιουνίου. Θα είναι ψέματα λοιπόν εδώ, έτσι, κάποιο άλλο πρόσωπο. Ψέματα εδώ για συγγενικά άτομα που θα πείτε. Ίσως εδώ δείχνει ότι τελικά να νιώσετε, να καταλάβετε ότι ο εγωισμός σας έχει τσακιστεί ή πρέπει λίγο να λειτουργήσετε και με πιο πολύ, δηλαδή εδώ είναι ο πύργος παιδιά του Θεού, έτσι δείχνει γενικά ότι εκεί που υπάρχει πάρα πολύ εγωισμός και δεν εκτιμάμε κάποια πράγματα, έρχεται γενικά εδώ ο κεραυνός, ο πλανήτης Δίας και μας δίνει μία και σου λέει έτσι γκρέμισε τον εγωισμό σου, γιατί εδώ είναι σαν να κοροϊδεύεις τον εαυτό σου. Πιο πολύ βγαίνει για τις γυναίκες καρκίνες ότι εδώ υπάρχει κάποια κοροϊδία πάνω σας. Καρκίνος 11 και 12 Ιουνίου και έχει σχέση φυσικά εδώ με τις προσωπικές σας σχέσεις, Ποσειδώνας. παιδιά, και έχει σχέση φυσικά με ίσως και με κάποια αποκάλυψη που σας έχουν πει ψέματα, το άτομο που σας ενδιαφέρει και εδώ δείχνει να υπάρξει και ένα δύσκολο γεγονός, ένας τσακωμός και ένα γκρέμισμα λοιπόν του εγωισμού ή για κάποιες καρκίνες το αντίθετο. Θα καταλάβετε γενικά ότι λέτε ψέματα στον εαυτό σας, είστε εγωίστριες και εδώ δείχνει θα αλλάξετε όλο αυτό για να ξαναχτίσετε τη ζωή σας και να δείτε λίγο το διήμερο αυτό με έναν πιο γλυκό και διαφορετικό τρόπο. Αγαπημένα μου λιωτεράκια, καλώς ήρθατε στις δικές σας αναγνώσεις για το διάστημα 11 και 12 Ιουνίου του 2025. Λοιπόν, έχετε βγάλει εμάς, τους υδροχόους απέναντι, η δική μας κάρτα, αλήθειες, αγνή αγάπη, τον ντάρμα, κάποια επανασύνδεση, κάποια ευχή σας πραγματοποιείται, κάποια σημαντική αλλαγή, κάποια θεραπεία, το ζώδιο του υδροχόου φυσικά που παίζει ρόλο και επίσης εδώ μία ημέρα που γενικά ένα θαύμα για τους λέοντες μπορεί να γίνει. Ευχηθείτε λοιπόν αγαπημένα μου λιονταράκια και που ξέρετε λοιπόν εδώ ότι μπορεί να γίνει. Επίσης και κάποια τυχερά χρήματα, έτσι, για τους λέοντες. Το 17 έχει σχέση και με το 8. Τυχερά χρήματα, έτσι, κάποια χρήματα που σας οφείλουν αγαπημένοι μου λέοντες, μαύρα χρήματα, έτσι, 8 οίκος ή χρήματα λοιπόν εδώ από σύντροφο ή από κάτι που σας οφείλουν βγαίνει έντονα. Πάμε να δούμε Λέων 11 και 12 Ιουνίου. Λοιπόν, εμπόδιο όμως εδώ δείχνει πιθανόν αντίστοιχα κάποιος άλλος άντρας
εμπόδιο να προχωρήσει κάποια κατάσταση, εμπόδιο γενικά, υπάρχει κάποιο εμπόδιο εδώ μέσα σε όλο αυτό που πρέπει να το διαχειριστείτε οι λέοντες. Πάμε να δούμε Λέων 11 και 12 Ιουνίου. Ποιο είναι το εμπόδιο, παιδιά? Δείχνει πάλι εδώ σε σχέση με κάτι που περιμένετε, με χρήματα, ίσως κάποια χρήματα που περιμένετε λίγο να ζοριστείτε να τα πάρετε, να περιμένετε λίγο παραπάνω. Εμπόδιο κάποιος άλλος άντρας, παιδιά, εδώ, έτσι. Για τις γυναίκες λιονταρίνες, κάποια άλλη γυναίκα εμπόδιο, έτσι, στη ζωή σας με τα στοιχεία υδροχόου, αγαπημένες μου εδώ λιονταρίνες. Πάμε να δούμε Λέων 11 και 12 Ιουνίου. Πάλι κάποια θέματα με τα χρήματα, ένα ταξίδι που εδώ δείχνει εμπόδιο γενικά να πάρετε κάποια χρήματα, να πάρετε κάποια χαρά. Θεωρώ γενικά εδώ ότι μια συνάντηση που θα παίξει ρόλο, θεωρώ ότι θα ξεπεραστεί γιατί είναι θετικό χαρτιά. Κάποια εμπόδια που αφορά τα χρήματα, κάποια χαρά, κάποια αλήθεια, κάποια θεραπεία που θεωρώ θα ξεπεραστεί. Λέων 11 και 12 Ιουνίου. Και δείχνει, παιδιά, ήλιος, έλξη. Ήλιος στους διδύμους. Του δείχνει γενικά κάποια εμπόδια που έχει σχέση εδώ με την έλξη ατόμων. Για τους ελεύθερους λέοντες, ένας υδροχόος που θα παίξει ρόλο στη ζωή σας. Από ό,τι βλέπω λοιπόν εδώ, ένας ιχθύς έντονα, ένας δίδυμος, ένας άλλος λέων και γενικά δείχνει ήλιος, έλξη. Τελικά θα ανακαλύψατε ότι μέσα κάποια ευχή σας θα πραγματοποιηθεί με λίγο δυσκολία, εμπόδιο φυσικά εδώ που θα χρειαστεί να το παλέψετε, μεγάλη χαρά σε σχέση με χρήματα, σε σχέση με συναισθήματα και σε σχέση φυσικά έτσι με την έλξη. Δείχνει γενικά εδώ ότι σας έλκουν άτομα που γενικά σας ζορίζουν εσάς τους λέοντες, έτσι θέλετε δηλαδή να κυνηγήσετε εσείς τα λιοντάρια, έτσι, από ό,τι βλέπω λοιπόν εδώ και θα το έχετε μια χαρά, θα είναι η ευκαιρία σας λοιπόν η αυριανή ημέρα, αγαπημένα μου λιονταράκια. Αγαπημένοι μου Παρθένοι, καλώς ήρθατε στις δικές σας αναγνώσεις για 11 και 12 Ιουνίου του 2025. Πάμε να δούμε. Μάλιστα, πολύ καλή κάρτα για τους Παρθένους που αφορά τα σεξουαλικά σας. Έτσι, έντονη σεξουαλική δραστηριότητα, κάποιος εγώκερος που παίζει ρόλο, εθισμοί, ποτά κτλ. Ένας πειρασμός, μία παράλληλη σχέση, κάποιος εγώκερος ίσως ο πειρασμός, κάποιος κρυός ίσως ο πειρασμός, έρμεοι υποχρεώσεων και παθών, έρμεοι του κατώτερου εαυτού σας, έρμεο γενικά έτσι, των σεξουαλικών σας ενστίκτων. Προσοχή εδώ να μην σας χρησιμοποιήσουν οικονομικά ή σεξουαλικά για να μην καταστραφείτε και εδώ ίσως και να νιώθετε γενικά ότι σας εκμεταλλεύονται είτε σεξουαλικά είτε οικονομικά ή μπορεί και να θέλετε κιόλας. Το καλό είναι σε ήδη υπάρχουσα σχέση πάρα πολύ πάθος από ό,τι βλέπω λοιπόν εδώ. Πολύ πάθος, αγαπημένοι μου Παρθένοι. Παρθένος 11 και 12 Ιουνίου. Wow, παιδιά, εδώ εντάξει, Παρθένη, αυριανή μέρα, καινούριος έρωτας, πάθος, αναζωπήρωση του πάθους, ερωτευμένοι εδώ με κάποιον εγώκερο, πειρασμός, κάποιο πρόσωπο με στοιχεία εγώκερου ίσως, έτσι παιδιά. Δεν είναι απαραίτητο να είναι εγώκερος, να έχει ήλιο στον εγώκερο, οροσκόπο στον εγώκερο, σελήνη στον εγώκερο ή πολυαστρία, πολλούς πλανήτες στο ζώδιο του εγώκερο. Και επίσης επειδή είναι το 15 ίσον 6, μπορεί να έχει σχέση και με εργασιακό χώρο, με την καθημερινότητα ή εδώ να αφορά και κάποια μετακίνηση. Πειρασμός λοιπόν εδώ, έρωτας, θα ερωτευτείτε οι Παρθένοι, καλή σεξουαλική ζωή, νιώθετε ότι κάποιο πρόσωπο που εδώ το θέλετε πάρα πολύ ερωτικά σας εκμεταλλεύετε, είτε σεξουαλικά που σας αρέσει, τώρα χρηματικά δεν ξέρω. Παρθένους 11 και 12 Ιουνίου, wow παιδιά, κάτι καινούριο λοιπόν για τους Παρθένους την αυριανή ημέρα, έτσι δεν το συζητώ, καινούριος έρωτας, πάθος. Τι να πω παιδιά εδώ, κάποια θέματα ίσως που αγαπάτε
ένα πρόσωπο που αγαπάτε, νιώθετε ότι σας εκμεταλλεύετε και σεξουαλικά και οικονομικά, έντονη σεξουαλική δραστηριότητα, ίσως και με μικρότερης ηλικίας άτομο ή άντρες παρθένοι, και ίσως εδώ και μέσα από ποτά, έτσι, και πληρωμένο έρωτα, δεν αποκλείεται, και αυτά είναι μέσα στο πρόγραμμα. Παρθένους 11 και 12 Ιουνίου. Ναι, έχει σχέση, παιδιά, με μικρότερης ηλικίας άτομο, σεξουαλική δραστηριότητα, έρωτας με μικρότερης ηλικίας άτομο, πολύ μεγάλη διαφορά ηλικίας δηλαδή εδώ, παιδιά, και ίσως εδώ και πληρωμένο έρωτα με μικρότερης ηλικίας άτομα και κάποιους παρθένους πιο kinky. Παρθένους 11 και 12 Ιουνίου. Και εδώ δείχνει ενσυναίσθηση, Ερμής. Και ίσως εδώ ή εσείς οι γυναίκες το κάνετε αυτό, πληρωμένο έρωτα, έτσι, παιδιά, ή εσείς οι άνδρες, ενσυναίσθηση, ή γενικά εδώ δείχνει ένας καινούριος έρωτας που θα κολλήσετε με πολύ μεγάλη διαφορά ηλικίας, έτσι, παιδιά, που εδώ δείχνει έχετε ενσυναίσθηση, Ερμής στον Καρκίνο. Και επίσης εδώ το καλό της υπόθεσης είναι καινούριο ξεκίνημα για τις ήδη υπάρχουσες σχέσεις, πάρα πολύ πάθος, αναζωπήρωση έρωτα, παιδί, έτσι, μέσα από σεξουαλική πράξη και συναίσθηση γενικά το που πάει κάποια κατάσταση. Αυτό είναι το καλύτερο σενάριο, αγαπημένοι μου παρθένοι. Επίσης ένας πειρασμός για τους δεσμευμένους παρθένους, ένας ξαφνικός έρωτας, ένας παράνομος έρωτας, έτσι, παιδιά, που μπορεί να έχει σχέση λοιπόν εδώ με άτομο πολύ μεγάλη διαφορά ηλικίας, ξέρω εγώ πάνω από 15 χρόνια, και εδώ να είστε τρελαμένες. Αυτά λοιπόν και για τους άντρες και για τις γυναίκες. Αγαπημένα μου ζυγάκια, καλώς ήρθατε στις δικές σας αναγνώσεις για 11 και 12 Ιουνίου. Παιδιά, σας κάνω για αύριο και για μεθαύριο, γιατί αύριο θα είμαι Αθήνα για κάτι σεμινάρια που θέλω να κάνω. Θα λείψω όλη μέρα αύριο, έτυχε κάτι έκτακτο, οπότε δεν θα μπορώ να σας κάνω για την επόμενη μέρα. Πάμε να δούμε λοιπόν, ζυγός 11 και 12 του μηνός, έχετε βγάλει την κάρτα του Παρθένου, δεν ξέρω, σας απασχολεί κάποιο πρόσωπο με στοιχεία Παρθένου, σας απασχολεί το παρελθόν, σας απασχολεί να βγείτε σε σύνταξη, σας απασχολεί εδώ κάποια δική σας επιχείρηση, σας απασχολεί εδώ κάποια θέματα που αφορά την υγεία σας, κάποιος γιατρός, κάποιο πρόσωπο σε σχέση με εσάς. Προσπαθείτε γενικά εδώ με το εννιάρι να δείτε κάποια γεγονότα του παρελθόντος, ίσως εδώ κάποια αποστασιοποίηση για εσάς τους ζυγούς μέσα από κάποια σχέση, να απομακρυνθείτε εδώ με κάποιο πρόσωπο. Και ίσως εδώ να κάνετε ένα βήμα πίσω, να σκεφτείτε κάποια πράγματα, κάποιος πνευματικός ηγέτης, ερημίτης, μοναχός κτλ. Έτσι, που μπορεί εδώ να παίξει ρόλο, ή εσείς εδώ δείχνει ένα βήμα πίσω για να πάρετε κάποιες αποφάσεις, αγαπημένοι μου ζυγοί. Ζυγός, κάποιο μεγαλύτερο πρόσωπο, είτε για τους άντρες είτε για τις γυναίκες, που σας απασχολεί, κάποιο άτομο από το παρελθόν σας. Εδώ οι άντρες ζυγοί γενικά περιμένετε, έτσι, κάποιο άτομο από το παρελθόν σας, περιμένετε κάποια επικοινωνία, εδώ να νιώθετε παγιδευμένοι σε σχέση με κάποια απόφαση που πρέπει να πάρετε, ίσως και σε σχέση με το παρελθόν σας, also δεν αποκλείεται οι άντρες ζυγοί εδώ, αλλά το ίδιο και οι γυναίκες, έτσι, ζυγίνες δηλαδή, να ψάχνετε εδώ να βρείτε κάποια πράγματα που αφορά το παρελθόν σας. Εργασιακός χώρος, κάποια θέματα με την υγεία σας, ζυγός 11 και 12 του μηνός, ναι. Δείχνει, παιδιά, εδώ κλοπή, δείχνει παγίδα, ψάχνετε για το παρελθόν, επιστροφή εδώ προσώπου που σκέφτεστε τι αποφάσεις να πάρετε. Κάποιο πρόσωπο λοιπόν εδώ θα ανακαλύψετε ότι σας παρακολουθεί, κάποιος παρακολουθεί ένας τον άλλον. Τώρα δεν ξέρω αν έχει σχέση εδώ με τον εργασιακό χώρο ή αν έχει σχέση με άτομο από το παρελθόν σας που το παρακολουθείτε, σας παρακολουθεί. Αλληλοπαρακολούθηση εδώ, δεν ξέρω τι γίνεται. Ζυγός 11 και 12 Ιουνίου. Ναι, δείχνει εδώ υπάρχει παρακολούθηση. Κάποιο πρόσωπο παρακολουθείτε. Κάποιο πρόσωπο λοιπόν εδώ που αφορά το παρελθόν σας, κάποιον παρθένο πιθανόν να παρακολουθείτε. Από ό,τι βλέπω, κάποιον Ταύρο, Λέων, Σκορπιό, Υδροχόου, Ερμής, κάποιον Καρκίνο,
ή κάποιο οικογενειακό πρόσωπο, παιδιά, έτσι, Ερμή στον καρκίνο, άτομο της οικογένειας, που εδώ το παρακολουθείτε και προσπαθείτε να μάθετε και περισσότερα πράγματα. Έτσι, επειδή είναι Ερμή στον καρκίνο, μπορεί να είναι πρόσωπο της οικογένειας. Μπορεί να είναι παιδί, μπορεί να είναι πρόσωπο της οικογένειας, μπορεί να είναι παρακολουθείτε κάποιο πρόσωπο λοιπόν εδώ ή προσπαθείτε να βρείτε κάποια πράγματα που αφορά ένα πρόσωπο της οικογένειας, του παρελθόντος και σε σχέση με αυτή την κατάσταση. Ζυγός 11 και 12 Ιουνίου και δείχνει γενικά Lilith. Έτσι, κάτι εδώ, κάποια πράγματα για τους ζυγούς αφορά, θέλετε να υπάρξει εκπλήρωση και εδώ δείχνει κάποιον παρακολουθείτε, κάποιος σας παρακολουθεί. Για τους άντρες ζυγούς, κάποιο πρόσωπο που μπορεί να αφορά εργασιακό χώρο, να παρακολουθείτε την εργασία κάποιου, να πηγαίνετε στην εργασία κάποιας. Και εδώ δείχνει γενικά ψάχνετε να βρείτε τρόπο να μάθετε και περαιτέρω πράγματα για τους άντρες ζυγούς που αφορά είτε εργασιακό χώρο, είτε κάποιο άτομο από το παρελθόν σας, παιδιά, που δεν ξέρετε λοιπόν εδώ πώς να το διαχειριστείτε. Αγαπημένα μου σκορπιδάκια, καλώς ήρθατε στις δικές σας αναγνώσεις για 11 και 12 Ιουνίου του 2025. Έχετε βγάλει την κάρτα της αρχιέρειας αντιστροφή. Δείχνει κάποιες αποκαλύψεις μυστικών, θέματα που αφορά τα χρήματα, θέματα που αφορά γυναίκες, κάποια απρόβλεπτη εγκυμοσύνη. Το 2 έχει σχέση και με τα χρήματά μας, έχει σχέση φυσικά και με τις... με Ταύρο την καλοπέραση, Ταύρο Αφροδίτη, πέμπτη Ταύρου, έτσι κάποια πρόβλεπτη εγκυμοσύνη, κάποια άλλη γυναίκα λοιπόν εδώ για τις σκορπίνες, έτσι, που θέλει να πάρει είτε την εργασία σας είτε τη ζωή που έχετε, το άτομο δηλαδή που έχετε στη ζωή σας, για τις σκορπίνες, κάποια γυναίκα λοιπόν εδώ με στοιχεία ιχθύ. Αποκαλύψεις γενικά εδώ, δείχνει η Lilith πάνω σας, αγαπημένοι μου σκορπιοί. Η Lilith είναι στο δικό σας ζώδιο, το σκορπιό. Κάποια θέματα με τα χρήματα, αλλά και κάποια θέματα λοιπόν εδώ με τις ηθικές αξίες, έτσι, είτε τις δικές σας που φοβάστε σε σχέση με τα χρήματα, φοβάστε γενικά με τις δικές σας ηθικές αξίες. Ίσως εδώ δείχνει το διήμερο αυτό που θα έρθει, δείχνει καμία επαφή με την θηλυκή σας πλευρά, καμία επαφή με την διαίσθησή σας. Λίγο δύσκολο διήμερο εδώ για τις σκορπίνες πιο πολύ, αλλά και για τους άντρες σκορπιούς δείχνει εδώ και κάποιες αποκαλύψεις, έτσι, που αφορά γυναίκα, αφορά πρόβλεπτη εγκυμοσύνη, αφορά μυστικά, αφορά χρήματα. Ίσως να ανακαλύψετε εδώ ότι ταιριάζετε με κάποιο άτομο σεξουαλικά, αλλά μέχρι εκεί. Ίσως εδώ δείχνει ότι θέματα με τα χρήματα και κάποιες αποκαλύψεις γενικά που θα σας φέρουν σε παρεξηγήσεις. Και ίσως εδώ, έτσι, για τις γυναίκες σκορπίνες, η άλλη πλευρά, η κατώτερη πλευρά εδώ του εαυτού σας, η κατώτερη κλίμακα, Lilith στο σκορπιό, έτσι, κάποια αποθυμένα και γενικά κάποιες φοβίες. Και επίσης εδώ για πολλούς σκορπιούς, έτσι, εδώ είναι η γυναίκα που αράχνει, που τρώει τον εραστή της. Άρα να προσέχετε λοιπόν εδώ για τις σκορπίνες σαν ενέργεια, να μην υπάρχει κάποια άλλη γυναίκα γύρω σας εδώ, έτσι, που θέλει τον δικό σας άντρα, ή εσείς οι ίδιες σαν ενέργεια. Δείχνει ότι θα είναι ένα διήμερο δύσκολο που ίσως να βγάλετε και δύσκολες καταστάσεις που αφορά εδώ την κρυφή πλευρά Lilith. Και ίσως εδώ σε εισαγωγικά, έτσι, να θέλετε να καταστρέψετε εδώ τον εραστή σας κτλ. Να προσέχετε λοιπόν τις παράλληλες σχέσεις. Ίσως εδώ και κάποιες αποκαλύψεις για τους σκορπιούς, έτσι, για κάποιες παράλληλες σχέσεις, για κάποια άλλη γυναίκα. Πάμε να δούμε Σκορπιός 11 και 12 Ιουνίου. Δείχνει επικοινωνίες, αποκαλύψεις εδώ και επικοινωνίες λοιπόν για τους σκορπιούς. Έτσι, αποκαλύψεις λοιπόν εδώ που από γυναίκα. Κάποια γυναίκα λοιπόν θα σας αποκαλύψει κάποιες επικοινωνίες, θα σας αποκαλύψει κάποια πράγματα που πρέπει να ξέρετε, ή σε σχέση με χρήματα, ή σε σχέση εδώ με ηθικές αξίες κάποιου,
ή αποκαλύψεις εδώ που αφορά τη δική σας την προσωπική ζωή από κάποια άλλη γυναίκα, έτσι. Σκορπιός, είτε με τα δικά σας μυστικά στη φόρα. 11 και 12 Ιουνίου Σκορπιός. Είναι ταξίδι που θα παίξει σημαντικό ρόλο. Μέσα από τις αποκαλύψεις εδώ μπορεί έτσι να αλλάξει κάποια κατάσταση, εσείς να χρειαστεί εδώ να φύγετε, να επιστρέψετε, κάποιος εδώ. Σκορπιός 11 και 12 του μηνός και δείχνει, παιδιά, ήλιο στο Λέοντα, έτσι, και θρίαμβος γενικά για τις σκορπίνες από ό,τι βλέπω, πέραν του ενός ατόμου. Ήλιο στο Λέοντα και θρίαμβος γενικά της χειραγώγησης αλλά και των κατώτερων αισθήκτων. Δηλαδή βγαίνει εδώ με έναν ύπουλο τρόπο, μέσα από το σεξ κάποιες σκορπίνες, δείχνει γενικά ότι παίρνετε αυτό που θέλετε. Και ίσως εδώ και επιφανειακή γνώση και πολλές μετακινήσεις σε σχέση με άλλες γυναίκες ή εργασία με γυναίκες. Σκορπιός 11 και 12 του μηνός. Και δείχνει, παιδιά, εδώ βγαίνει, έτσι, συναντήσεις, κάποια συνάντηση μέσα σε αυτό το διήμερο, πάνω σε δρόμο, ταξίδι, από ό,τι βλέπω, που δείχνει και αποκαλύψεις από κάποια άλλη γυναίκα, παιδιά, που μπορεί να έχει σχέση, Αφροδίτη, χρήματα τρίτων. Εσείς οι σκορπίνες γενικά να πάρετε χρήματα από κάποια άλλη γυναίκα ή από γυναίκες, λοιπόν, εδώ που έχει σχέση με ταξίδι, μετακίνηση, επικοινωνία, και γενικά δείχνει να νιώσετε έναν θρίαμβο, έτσι. Ό,τι και αν είναι αυτό βγαίνει αρκετά επιφανειακό για τις σκορπίνες και για τους σκορπιούς γενικά. Αγαπημένοι μου τοξότες, καλώς ήρθατε στις δικές σας αναγνώσεις για το διάστημα 11 και 12 Ιουνίου του 2025. Πάμε να δούμε, λοιπόν. Βγαίνει η κάρτα της δικαιοσύνης, είναι και η κάρτα η ίδια που βγήκε και στις κάρτες και στις ενέργειες ημέρας 11 του μηνός. Άρα, λοιπόν, ζυγίστε τα υπέρ και τα κατά, να υπάρχει δίκαιη κρίση για τους τοξότες το αυριανό διήμερο. Δείχνει πιθανόν να αναζητάτε οι ελεύθεροι τοξότες μια ισορροπημένη αλλά πάνω απ' όλα εγκεφαλική σχέση, να περιμένετε εδώ κάποια δικαίωση που αφορά το παρελθόν σας, 11, 1 και 1, 2, κάποια θέματα που αφορά φίλους οι τοξότες, κάποια θέματα εδώ ομάδες ανθρώπων, φίλοι κτλ. Κάποιες απαντήσεις που περιμένετε, Αφροδίτη, κάποια δικαίωση, ίσως εδώ δείχνει. Επίσης, αν χρωστάτε, δείχνει ότι είναι ένα διήμερο Αφροδίτη στον Ταύρο. Καλό να υπάρξει κάποια διευθέτηση, να πληρώσετε τα χρέη σας. Κάποια θέματα Αφροδίτη στον Ταύρο με αγοραπολισίες και δείχνει γενικά εδώ αναζήτηση πνευματικής ισορροπίας και κάποιες δυσκολίες που θα χρειαστεί να ξεπεράσετε σε σχέση με δικαστήρια, διαζύγια, χρήματα ή και το παρελθόν σας δεν αποκλείεται. Τοξότης, 11 και 12 Ιουνίου. Επιτυχία, λοιπόν, σε σχέση με κάποιον άλλον άνδρα, όχι με τον ήδη υπάρχον άνδρα, οι τοξοτίνες, λοιπόν, εδώ, που μπορεί να αφορά, λοιπόν, και παράλληλη σχέση. Παράλληλη σχέση, παράλληλη συμβίωση, απόλυτη επιτυχία, ζυγός πιθανόν το άτομο που σας ενδιαφέρει. Από ό,τι βλέπω, η στοιχεία ζυγού στο χάρτη του. Τοξότης 11 και 12 Ιουνίου. Ένας μεγαλύτερος άντρας, λοιπόν, εδώ, έτσι, θέματα με τον νόμο, επιτυχία σε σχέση με άντρα που μπορεί να αφορά δικαστήριο, διαζύγιο, αγοραπολισία, παράλληλη σχέση, παράλληλη συμβίωση. Ένας χείρος άντρας, λοιπόν, εδώ που μπορεί να παίξει ρόλο στη ζωή σας. 11 και 12 του μηνός τοξότης και δείχνει αναμονή. Κάτι περιμένετε, λοιπόν, εδώ οι τοξοτίνες σε σχέση γενικά με κάποια απογοήτευση, σε σχέση με κάποιον άλλον άντρα που μπορεί να έχει σχέση με δικαστήριο, αγοραπολισία, δάνειο, χρέη,
που να περιμένετε εδώ για τις τοξοτήνες να τα πληρώσει. Και πάμε να δούμε τοξότης 11 και 12 Ιουνίου. Και δείχνει γενικά φεύγοντας, ήλιος στον εγώκερο. Άρα δείχνει, παιδιά, εδώ κάτι περιμένετε. Έτσι κάποιος να φύγει από τη ζωή σας αφού πληρώσει τις υποχρεώσεις του, να έχετε απόλυτη επιτυχία σε σχέση με δικαστήρια, διαζύγια, έτσι, σε σχέση με χρέη, σε σχέση γενικά εδώ με νομικό κομμάτι, σε σχέση με κάποιον δικηγόρο κτλ. Επιτυχία λοιπόν που περιμένετε και ίσως εδώ κάποια θέματα αδικίας πάνω σας ή τοξοτήνες να περιμένετε γενικά να ξεπεραστούν, ή για κάποιες τοξοτήνες υπάρχει και κάποιο άλλο πρόσωπο, έτσι παιδιά, που χωρίζει. Ποιος είναι αυτός? Οι γονείς σας τελικά χωρίζουν, υπογράφουν κάποιο χαρτί, υπάρχει σχέση εδώ οι γονείς σας σε σχέση με κάποια αγοραπολισία, απογοήτευση για τους τοξότες και αναμονή σε σχέση με κάποιον μεγαλύτερο άντρα. Δεν ξέρω τι μπορεί να είναι πολύ γενική ανάλυση. Ό,τι και αν είναι, δείχνει γενικά φεύγετε από κάτι. Και επειδή κοιτάει η κάρτα της δικαιοσύνης εδώ στο παρελθόν, φεύγετε γενικά από θέματα αδικίας και θέματα υποχρεώσεων που μπορεί να αφορά και το παρελθόν σας. Αγαπημένοι μου εγώκεροι, καλώς ήρθατε στις δικές σας αναγνώσεις. Το ημερήσιο οροσκόπιο Ταρό για το δικό σας ζώδιο 11 και 12 Ιουνίου του 2025. Έχετε βγάλει λοιπόν την κάρτα του θανάτου ανάποδα. Νομίζω ότι ο Ταύρος έβγαλε την κάρτα του θανάτου όρθια. Κοιτάξτε και το ζώδιο του Ταύρου. Κάποιοι εγώκεροι, δείχνει γενικά ένα διήμερο που δεν θα είστε στα καλύτερά σας. Δεν αποδέχεστε έναν χωρισμό, νιώθετε άρρωστοι, νιώθετε γενικά εδώ μια βαμπύρη σχέση. Το 13 έχει σχέση και με το 4, κάποια θέματα λοιπόν εδώ με την οικογένεια, κάποια θέματα με κάποιον σκορπιό λοιπόν εδώ οι εγώκεροι. Κάποιο γεγονός που μπορεί να αφορά και ασθένεια, κάποιο γεγονός γενικά Πλούτονας ανάδρομο στην υδροχόο, κάποια απογοήτευση, είστε προετοιμασμένοι εγώκεροι για κάποιον χωρισμό, κάποιος σκορπιός, κάποιος υδροχόος, έτσι κάποιος Σταύρος που μπορεί να παίζει ρόλο. Θέματα γενικά εδώ έντονα με οικογενειακά πρόσωπα για τους εγώκερους που μπορεί να παίξουν ρόλο. Θα δούμε τι μπορεί να συμβαίνει. Εγώκερος λοιπόν 11 και 12 Ιουνίου. Αστάθεια και παροδικότητα, ό,τι και αν είναι αγαπημένα μου εγωκεράκι εδώ δείχνει ότι θα είναι παροδικό. Η απογοήτευση, η ασθένεια, θέματα με την οικογένεια, θέματα με κάποιον Ταύρο, θέματα με τα χρήματα, θέματα γενικά λοιπόν εδώ με έναν χωρισμό που τον περιμένετε αλλά πιθανόν να αποφευχτεί. Θα δούμε. Εγώκερος 11 και 12 Ιουνίου. Ένα τσακωμό λοιπόν εδώ δείχνει που θα είναι παροδικός, που αφορά χρήματα, που αφορά σεξουαλικές καταστάσεις, που αφορά λοιπόν εδώ έναν χωρισμό, που αφορά έναν τσακωμό, που αφορά οικογενειακά πρόσωπα. Εγώκερος 11 και 12 Ιουνίου και δείχνει εδώ και διάφορα πράγματα που λέγονται για εσάς. Αγαπημένοι μου εγώκεροι, δείχνει λέγονται πολλά πράγματα για εσάς, ότι είστε ασταθείς χαρακτήρες, ότι γενικά τσακώνεστε, ότι γενικά δείχνει ότι βιώνετε ασθένεια, ότι βιώνετε κάποια άρρωστη σχέση, κατάσταση. Και λέγονται γενικά για τους εγώκερους από ό,τι βλέπω, από γειτόνις σας εκεί, πολλά και διάφορα, όχι τόσο ευχάριστα. Ότι θα χωρίσετε, ότι γενικά εδώ τσακώνεστε, αλλά πιθανόν να είναι κάτι παροδικό, παιδιά, έτσι. Εγώκερος 11 και 12 Ιουνίου και παραδίδοντας Κρόνος. Έκλειψη. Δείχνει γενικά Κρόνος. Παραδίνεστε σε κάτι που είναι να φύγει. Το αφήνετε δηλαδή, ακολουθείτε τη ροή εγώκερη, Κρόνος. Και ίσως εδώ δείχνει ότι ναι, μπορεί να λέγονται πολλά και διάφορα για εσάς, αλλά εσείς να είστε παραδομένοι σε κάποιο πρόσωπο,
παρόλο που να βιώνετε κάτι άρρωστο δεν αποκλείεται. Το ζώδιο του Σκορπιού, το ζώδιο του Υδροχόου, από ό,τι βλέπω, Κρόνος, το ζώδιο του Αιγόκερου, το ζώδιο του Κρυού, που μπορεί να παίζει ρόλο, του Καρκίνου, έτσι, του Κρυού που μπορεί να παίζει ρόλο. Αγαπημένοι μου Υδροχόοι, καλώς ήρθατε στις δικές σας αναγνώσεις. Ταρό για το δικό σας ζώδιο, 11 και 12 Ιουνίου. Έχουμε βγάλει την κάρτα του κρεμασμένου. Σε ποιο άλλο ζώδιο είχε πέσει η κάρτα του κρεμασμένου σε αντιστροφή, δεν θυμάμαι. Κοιτάξτε και αυτό το ζώδιο, δείχνει γενικά ένα διήμερο που θα χρειαστεί λοιπόν εδώ να κάνετε κάποια ηθελημένη θυσία, παύση γενικά και στάση πορείας, ζωής, ηθελημένη, αρκετές υποχωρήσεις για κάποιο πρόσωπο, θέματα λοιπόν εδώ με θρησκευτικά γεγονότα, θέματα με το Θεό, προσευχή, τάματα, Υδροχόοι εδώ θέματα με κάποιον ιχθύ, στάση γενικά για να πάρετε κάποιες αποφάσεις, ένα διήμερο κρίσιμη καμπή, πιθανόν εδώ ερωτική χημεία απόλυτη από την άλλη σε σχέση με κάποιο άτομο, αλλά όχι απαραίτητα αγάπη, το 12, το 21 και το 3, Ταύρος, Λέων, Σκορπιός, Υδροχόος, Ιχθύς, Δίδυμος, έτσι, τα ζώδια που μπορεί να παίξουν ρόλο. Και ίσως εδώ δείχνει, είπαμε, στάση γενικά και παύση πριν πάρθουν οι αποφάσεις. Και εδώ δείχνει και το θείο στοιχείο πάρα πολύ έντονα λοιπόν για τους Υδροχόους και Ποσειδώνας για τους Υδροχόους, Ποσειδώνας 2 Κρυού, Πλούτονας 3 Υδροχόου. Έτσι παιδιά, εδώ δείχνει ένα, θα μπορούσαμε να πούμε παιδιά, τρίγωνο, ένα ευνοϊκό τρίγωνο του αέρα για τους Υδροχόους εδώ, που γενικά θα τα δείτε τα πράγματα από κάποια άλλη οπτική. Υδροχόους 11 και 12 Ιουνίου. Προστάτης, εδώ παιδιά υπάρχει προστάτης, έτσι. Εδώ υπάρχει προστασία από θείο στοιχείο, ιχθύς από άτομο που έχει φύγει από τη ζωή, από κάποιον άντρα πιθανόν, αλλά δεν είναι απόλυτα. Λοιπόν, προστασία από κάποιον ιχθύ, από κάποιο πνευματικό πρόσωπο, από το Θεό εδώ, δεν αποκλείεται, έτσι. Ο ιχθύς έχει σχέση και με το 12ο οίκο. Πρόσωπο γενικά μπορεί να έχει σχέση με που έχει φύγει από τη ζωή, πρόσωπο παιδιά εδώ πνευματικό, που είναι πίσω από τη σκηνή. Εσείς μπορεί να είστε προστάτες εδώ, έτσι, του θείου στοιχείου έντονα εδώ του Υδροχόου. Υδροχόους 11 και 12 Ιουνίου. Λοιπόν, επικοινωνίες λοιπόν εδώ, πνευματικές, με το Θεό, με κάποιο πρόσωπο λοιπόν εδώ που περιμένετε και παίρνετε μία παύση. Εδώ γιατί τα έχω μπερδέψει εγώ τα χαρτιά εδώ. Πού είμαστε? Είμαστε εδώ. Υδροχόους 11 και 12 Ιουνίου. Ωραίες επικοινωνίες εδώ στο παρασκήνιο, επικοινωνίες γενικά από ό,τι βλέπω για τους Υδροχόους, έτσι, με κάποιο πρόσωπο λοιπόν εδώ που σας προστατεύει στο παρασκήνιο, κάποιος άντρας που έχει σχέση παιδιά έντονα παρασκηνιακή ενέργεια, όχι κάτι κακό όμως, έτσι, Ποσειδώνα στον Κρυό, που αφορά την προστασία, 7ο οίκος, που μπορεί να υπάρχει, να είναι πρόσωπο που αφορά κάποιο συνεργάτη, πρόσωπο που αφορά πρώην σας, για τους Υδροχόους, έτσι παιδιά, προστασία και επικοινωνία. Υδροχόους 11 και 12 του μηνός και δείχνει παιδιά ήλιο στον Υδροχόο και κάποια παραβίαση εδώ. Δεν ξέρω τι μπορεί να σημαίνει εδώ για τους Υδροχόους, ήλιο στον Υδροχόο, έτσι, φίδι. Κάποια παραβίαση λοιπόν εδώ, που
που μπορεί να έχει σχέση με επικοινωνία. Άρα εδώ για κάποιους υδροχόους, άντρες, μπορεί να μιλάτε και με κάποιο άλλο άτομο, από ό,τι βλέπω, που στην ουσία το προστατεύετε, ή για κάποιους υδροχόους άνδρες δείχνει καινούρια γνωριμία, αλλά και γυναίκες λοιπόν, καινούρια γνωριμία, επικοινωνίες και γενικά και κάτι άλλο μέσα στο σκηνικό. Δεν ξέρω εδώ αν σας απασχολεί πρόσωπο με τα στοιχεία Ιχθύ, Δίδυμο, από ό,τι βλέπω, έτσι, ενός άλλου υδροχόου, και γενικά παραβίαση που μπορεί να έχει σχέση και με επικοινωνίες και τα λοιπά. Δεν ξέρω τι μπορεί να είναι εδώ. Και παραβιάσεις όσον αφορά την επικοινωνία και τις σχέσεις. Αγαπημένοι μου Ιχθύες, καλώς ήρθατε στο δικό σας ζώδιο για 11 και 12 Ιουνίου, το ημερήσιο οροσκόπιο Ταρό. Κοιτάξτε λίγο και το ζώδιο του υδροχόου, έχει πέσει η δική σας η κάρτα για τους Ιχθύες. Ωραία κάρτα, δείχνει πιθανόν καινούρια σχέση για τους Ιχθύες, καινούριες επικοινωνίες, καινούριο πρόσωπο στη ζωή σας, καινούρια θέση εργασίας. Για τους Ιχθύες που έχετε ήδη κάποια υπάρχουσα σχέση, δείχνει γενικά πολύ ωραία επικοινωνία, κάποιο πρόσωπο το διεκδικείτε, σας διεκδικεί, καινούρια ξεκινήματα, μαγική συγχρονικότητα, πλανήτης Ερμής, πάρα πολλά λόγια, αγάπης, ευγνωμοσύνης και τα λοιπά, που εδώ δείχνει δεν ξέρω κατά πόσο θα τηρηθούν. Διεκδικείτε καλή θέση εργασίας από ό,τι βλέπω, πολλές επικοινωνίες, θέματα με το γιο σας, ένα παιδί που μπορεί να παίξει ρόλο, Ιχθύς 11 και 12 του μηνός. Επίσκεψη λοιπόν εδώ από κάποιο άλλο πρόσωπο από ό,τι βλέπω σε σχέση με τους Ιχθύες, μέσα από κάποια επίσκεψη καινούρια γνωριμία, επίσκεψη του παιδιού σας, επίσκεψη εσείς στο παιδί σας, επικοινωνίες εδώ και επισκέψεις που μπορεί να έχετε ενός άλλου άντρα, παιδιά, έτσι, δεν αποκλείεται. Ιχθύς 11 και 12 Ιουνίου. Ναι, επίσκεψη λοιπόν και επικοινωνία ενός φιλικού προσώπου, που εδώ για κάποιους Ιχθύες σας διεκδικεί. Ιχθύς 11 και 12 Ιουνίου και έχει σχέση, παιδιά, εδώ με το παρελθόν σας. Άλλο ένα άτομο από το παρελθόν σας, οι Ιχθύες, επικοινωνίες, συναντήσεις. Κάποιος θέλει να σας επισκεφτεί λοιπόν από το παρελθόν σας, αγαπημένα μου ψαράκια. Και Ιχθύς 11 και 12 του μηνός, και εδώ δείχνει ελευθερία, έτσι, ουρανός. Κάποιο πρόσωπο γενικά δείχνει που χάθηκε από τη ζωή σας, το βγάλετε εσείς από τη ζωή σας, δείχνει κάποια επικοινωνία, κάποια συνάντηση και μνήμες από το παρελθόν, έτσι παιδιά, σε σχέση με άτομο από το παρελθόν που ξαναχτυπάει την πόρτα. Και επίσης εδώ δείχνει και ίσως για κάποιους Ιχθύες, δείχνει συναντήσεις με φίλους και εξομολογήσεις γενικά για κάποια γεγονότα που αφορά το παιδί σας, αφορά κάποιο πρόσωπο από το παρελθόν ή αφορά γενικά μία απόφαση που θέλετε να πάρετε οι Ιχθύες σε σχέση με τη ζωή σας, να βγάλετε κάποιον άντρα έξω από τη ζωή σας και ίσως κάποιο άτομο εδώ που θα το επισκεφτείτε ή θα επικοινωνήσετε θα σας βοηθήσει σε αυτό. Το ζώδιο του Δίδυμου Ζυγού Υδροχόου, το ζώδιο του Καρκίνου, το ζώδιο του Εγώκερου, το ζώδιο του Τοξότη, του Διδύμου, που μπορεί να παίζουν ρόλο, αγαπημένοι μου Ιχθύες, στη ζωή σας το επόμενο διήμερο. Σας ευχαριστώ πολύ, να περάσετε ένα όμορφο διήμερο. Για προσωπικές συνεδρίες, είτε τηλεφωνικά είτε σε μαγνητοσκοπημένο βίντεο, οι πληροφορίες είναι από κάτω, είτε αυθημερών τηλεφωνικά αν υπάρχει διαθέσιμο ραντεβού, είτε σε προγραμματισμένο ραντεβού, εκτός Τρίτης απόγευμα. Έχω, παιδιά, τα σεμινάρια, δεν μπορώ, Τρίτη απόγευμα καθόλου. Φυσικά Κυριακή δεν εργάζομαι, μόνο μέσα από έκτακτες περιπτώσεις. Και την αυριανή ημέρα, τελικά, έτσι, λόγω ενός σεμιναρίου που έχει προκύψει και θέλω να το παρακολουθήσω Αθήνα,
θα λείψουν εργασιακά, οπότε οτιδήποτε κρεμότητα έχουμε θα πάει από την Πέμπτη και μετά. Σας ευχαριστώ πολύ.